Κάνουμε αυτό που ήταν αίτημα των κατοίκων της περιοχής των ακριτικών μας χωριών όλο αυτό το διάστημα, αλλά και των επισκεπτών που διέρχονται αυτό το μεθοριακό μας σημείο και πραγματικά ήθελαν να νιώθουν κάθε φορά ότι στη χώρα τους, ότι φεύγοντας από τη χώρα τους αφήνουν κάτι πολύ στιμό πίσω, μια μεγάλη ελληνική σημαία, και όταν εισέρχονται ξανά στην πατρίδα και περνούν τα σύνορα και συνήθως τα τουριστικά λεωφορεία χειροκροτούν όταν μπαίνουν μέσα στη χώρα μας, ότι ξαναντικρίζουν το εθνικό μας σύμβολο. Σεβασμιότατε, αποτελεί αυτός ο ιστός ένα τρίγωνο μεγάλων ιστών που έχουμε τοποθετήσει μετά την Κοσμοσότηρα στον ακριτικό οικισμό του πόρου μας, ένα τρίγωνο μεγάλων σημειών που πραγματικά δείχνουν ότι η χώρα μας, ο παλμός της καρδιάς της χώρας μας βρίσκεται εδώ στην ακριτική μας περιοχή. Και ως Δημοτική Αρχή αυτό κάναμε, εμπλουτίσαμε και όλα τα ηρώα μας στη Δημοτική Ενότητα των Φερών με σημαίες που δεν υπήρχαν, ακριβώς για να δείχνουμε και να νιώθουν οι συμπολίτες μας, αλλά και να δείχνουμε στους επισκέπτες μας ότι πραγματικά εδώ χτυπά η καρδιά της πατρίδας μας. Να ευχαριστήσω από βάθος καρδιάς την πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας Πέπλου που όλο αυτό το διάστημα ήταν εδώ κοντά μου και συνέδραμε στα μέγιστα για τη διαμόρφωση αυτού του χώρου, το προσωπικό της Δημοτικής Ενότητας που με πολύ μεράκι και κόπο εργάστηκε για να στηθεί αυτός ο ιστός, και δεν σας κρύβω, Δήμαρχε, ότι το υπόλοιπο προσωπικό που έμεινε σήμερα πίσω είναι ανάκρουση εθνικού ύμνου. Επόμου, αρμ! Παραπόδα, αρμ! Τιμή!